Βλοκίες. Κράτα το. Έχει δύναμη το μουνί. Άσε σου κάνεις. Κράτα το. Άσε λίγο τσουκάριστρα. Άσε λίγο. Παρά την έσπασες. Άστινα πάρτο. Άστινα την έσπασες. Τι δύναμη έχει ρε μαλάκα. Ρε πάρ' το τι ρε μαλάκα. Για να πάρ' το τι εσύ. Αυτό Ωραία, είναι άστινα αυτό. λίγο. Άστινα λίγο τσουκάριστρα. Άστινα λίγο τσουκάριστρα. Να μαλάκα δεν είναι αυτό, δεν είναι. Ωραία, άστινα. Δεν είναι stream αυτό. Άστινα. Δεν είναι stream. Κόμπο λίγο. Να κάνω μετά, θα ξεράσω. Ωραία, άστινα. Θα ξεράσω! Ρε, πώς είχες κάνω την κουτάνα μου. Ωραία, άστονα. Κόμπο λίγο. Το κοντάρι τι θα γίνει τώρα. Πλήρωσε μου κοντάρι. 7 ευρώ είπα. Άστο λίγο. Πήρωσε το κοντάρι. Εγώ το πληρώσω. Έλια, άστινα να την περάσει. Εσύ τόσο. Άστικα. Άστικα. Εσύ τι γραμμάρι έκανες. Εγώ θα την πληρώσω. Το τσάντες. Φτάνει, φτάνει. Φτάνει, δεν πάει. Εσύ γιατί κάνεις μαλακή σε μένα. Βλάκα. Έβαλε γνωμάει! Ας το Μιχάλη ρε βλάκα. Για από αυτό. Έλα, κόμπι. Πάω μέσα ακόμα. Το τελευταίο πράγμα που έγινε. Μην κάνεις άλλη μαλακία. Όχι. Αλλά να τους πάσα τη σου κάνεις. Θα τον πλακώσω πάρθω. Σήμερα θα πάει πολύ ξύλο. Αν δεν το τώρα.